παιδιά, είμαι ο Ανδρέας από το κανάλι Ζιούμπου και σήμερα θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε ένα κομμάτι από το 0. Και μετά στα σχόλια μπορείτε να μου πείτε πώς θέλετε να το ονομάσουμε. Και όποιο έχει πιο πολλά likes, θα το βάλουμε για τίτλο. Και μετά ίσως θα ανεβάσω κάποια μέρα. Λοιπόν, αρχικά το τραγούδι θα έχει μόνο 2 κομμάτια. Αρχή και ρεφρέν, γιατί δεν μπορώ να κάνω και πολλά, γιατί το πέταλο δεν έχει την καλύτερη δουλειά του κόσμου. Ωραία, για να δούμε με τι θα ξεκινήσουμε. Λοιπόν, νομίζω μπορώ να ξεκινήσω από εδώ. Μιας και από αυτό θα είναι το κλίπ μας. Για το πρώτο κομμάτι μας. Τώρα, άμα είναι να το συνδυάσουμε αυτό, θα χρειαστούμε οπωσδήποτε drums. Λοιπόν, αντί να πάμε στα μικρά drums που είναι εκεί πέρα, δεν ξέρω που είναι, θα χρησιμοποιήσουμε τα ηλεκτρονικά. Αυτά εδώ. Απλά, το μόνο δύσκολο σε αυτό είναι ότι θα είναι λίγο δύσκολο να το χωρέσουμε χωρίς να γίνει κανένα λάθος. Θα σας δείξω τώρα. Λοιπόν, π.χ. ένα παράδειγμα κάνω, τώρα πείτε στο κάνω λάθος. Και αυτό βγήκε τέλειο. Συνήθως ή είναι πιο αργό, είναι πιο γρήγορο και μπερδεύεται ο ρυθμός με τα drums. Αλλά τώρα ήταν η πρώτη μου προσπάθεια και το βρήκα απευθείας. Μπράβο. Λοιπόν, για να το ακούσουμε μία στα γρήγορα. Ωραία, μ' αρέσει. Τώρα θα χρειαστούμε κάτι από πίσω. Τι και να βάζαμε αυτό. Αλλά δεν θα το ήθελα τόσο χοντρό. Θα το ήθελα να ήταν... Έφτιασα πάλι, sorry. Θα το ήθελα να ήταν... λίγο πιο λεπτό. Εδώ είναι ωραία. Ναι, αυτό είναι πιο cool. Εκεί πέρα κάτω θα το παίξω και μετά θα βάλω αυτό. Ωραία, αυτό εδώ θα κάνω. Λοιπόν, ας το δοκιμάσουμε. Πρώτα μπαίνει το beat. Νομίζω ότι είναι ωραίο έτσι όπως το έχω συνδυάσει κάπως με το πετάλι μου. Αν θέλετε να σας το διαφημίσω κιόλας, είναι από τους Moonder και είναι πάρα πολύ καλό πέταλο. Μπορείς κανονικά ένα πέταλο να αγοράσεις, δηλαδή κάνει 80 ευρώ, ενώ αυτό έκανε μόνο 50 ευρώ και έχει όλους τους ήχους που μπορεί να έχει μια κιθάρα. Όλους μάλλον, και ακουστική και πώς το λένε.
Και rock και metal και jump, έχει τα πάντα ρε παιδιά. Αν δεν με πιστεύετε, αγοράστε το. Άμα παίζετε κιθάρα και έχετε εμπειρία σαν εμένα, τότε θα ήταν καλό να το αγοράσετε. Βοηθάει πάρα πολύ. Δηλαδή, θα ήταν καλό να το αγοράζετε. Δηλαδή, βοηθάει πολύ. Δηλαδή, φτιάχνεις δικά σου κομμάτια από το μηδέν. Ωραία, τέλος πάντων. Που λέτε, είναι καλό το κομμάτι έτσι όπως το έχω συνδυάσει. Αλλά ξέρετε τι λείπει. Λείπει αυτές οι από κάτω νότες. Δηλαδή, δηλαδή, θα χρειαστούμε λίγο. Κάτσε να το βάλω λίγο να το ακούσετε, να δείτε τι λείπει. Λοιπόν, κατάλαβα ότι θα χρειαστούμε ένα λίγο πιο δυνατό ήχο για να ακούγεται αυτό από κάτω. Λοιπόν, μια στιγμή δώστε μου. Λοιπόν, είμαστε τώρα σε αυτόν εδώ τον ήχο. Για να δούμε μισό λεπτό αυτόν. Αυτό θα βάλω, είμαι σίγουρος. Είναι πολύ καλό. Ναι, αυτό παιδιά θα βάλω, νομίζω θα είναι καλό. Λοιπόν, ας παίξουμε τώρα το κομμάτι. Νομίζω ότι είναι ένα πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Και δυστυχώς εδώ πέρα πρέπει να τελειώσει το βίντεο. Χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε και πάλι μετά από τόσο καιρό που πέρασε. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που ίσως είναι το αδερφού μου ή εγώ, δεν ξέρω, ίσως και ένα μαζί. Και προς το παρόν θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!